εφόσον περάσει η ομολογία, έτσι. Ολοκληρώστε κύριε Σταμπόλα, όχι διάλογο, παρακαλώ. Λοιπόν, και κάτι ακόμα. Επειδή είναι εξαιρετικά χρήσιμος θεσμός, θα έπρεπε, θέλω να σας τονίσω κάτι. Για παράδειγμα, εγώ δίκασα πριν ένα μήνα μία υπόθεση του Δήμου, όπου είχε παραγραφεί. Παρ' όλα αυτά πήγαμε στο δικαστήριο, γιατί απλά δεν είχαν με κάποιον να συζητήσουν οι αντίδικοι. Οπότε, ο Δήμος κάθε φορά μπορεί να μην χρεώνεται, γιατί από ό,τι κατάλαβα, επειδή τα οικονομικά του Δήμου είναι δύσκολα και δεν χρειάζεται να παίρνουν σε τις διαδικασίες, θα μπορούσαν με αυτό το θεσμό του διαμεσολαβητή και να κερδιθούν χρήματα και να μην προχωράμε σε διαδικασίες δικαστηρίων κτλ. Απλά και μόνο για ενημέρωσή σας, τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Σταμπόλα. Παρακαλώ, ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Παρακαλώ κύριε, έχω δώσει το λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Και για να μην δημιουργούνται εσφαλμένες εντυπώσεις από αυτά που είπε η κυρία Σταμπόλα, ότι υπάρχει νόμος που επιτρέπει στην αποκεντρωμένη διοίκηση να ορίσει αυτή η συμπαραστάτη του Δημότη. Αυτό ήταν ένα σχέδιο νόμου του 2014, το οποίο κατατέθηκε στη Βουλή και απεσύρθη. Δεν υπάρχει κανένας τέτοιος νόμος και δεν υπάρχει καμιά δυνατότητα σε κανέναν να διορίσει συμπαραστάτη του Δημότη για τις επιχείρησεις στο Δήμο. Είναι καθαρά θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Έτσι, για να μην δημιουργούνται σφαλμένες εντυπώσεις, φαντάζομαι, κυρία Σταμπόλα, ούτε εσείς θα έχετε αυτό το νόμο. Αν έχετε να μας το φέρετε, είναι ένα σχέδιο νόμου του 2014, το οποίο απεσύρθη. Δεν ψηφίστηκε ποτέ, απεσύρθη. Έχω την 8356 επιστολή από την που έχει γίνει από το Υπουργείο Εσωτερικών προς όλες τις αποκεντρωμένες διοικήσεις. Είναι εγκύκλειος. Δεν μπορώ να σας τη δώσω τώρα. Οι επιστολές και οι εγκύκλοι δεν λένε τίποτα. Ο νόμος λέει. Ο νόμος αυτός. Η 8526 του 15. Δεν λέει τέτοιο πράγμα. Δεν έχω εγώ εδώ. Μην παραπληροφορείτε, κύριε Σταμπόλα. Μην παραπληροφορείτε. Κύριε Δήμαρχε, δεν έχω τέτοια θέληση. Όταν μας λέτε τέτοια πράγματα, αυτό δεν υπάρχει νόμος. Πώς το. Ήταν ένα σχέδιο νόμου του 2014 που απεσύρθη. Τον έχει ο κύριος Σύρος. Μπορεί να το διαβάσει ο κύριος Σύρος. Μπορεί να το διαβάσει. Τώρα μην τα διαβάσουμε. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει τέτοιο. Κύριε, τη σημερινή ψηφοφορία δεν την αφορά ο συγκεκριμένος. Έκανε μια γνωστοποίηση η κυρία Σταμπόλα, απέτησε ο Δήμαρχος. Ήταν σχέδιο νόμου. Λοιπόν, προχωράμε στην ψηφοφορία. Ο κύριος Μιχάλαρος έχει το λόγο. Πήρε τηλέφωνο ο κ. Χατζίνας και είπε να συμμετέχει, Πρόεδρε. Ένα το Γιάννη του. Πήρε τηλέφωνο και ο Γιάννη. Μισό λεπτό. Σοβαρά. Λοιπόν, έχετε ζητήσει το λόγο. Τον έχετε. Ο κύριος Μιχάλαρος έχει το λόγο. Ο Γιάννης. Παρακαλώ κύριε. Ο κύριος Χατζίνας θέλει να είναι υποψήφιος. Λέει εγώ δεν παρεμβαίνω. Ταυτόχρονα μου λέει ότι πρέπει να πάρουμε απόφαση επί των λόγων που θέτει στην επιστολή. Λοιπόν, διαβάζετε η επιστολή του. Παρακαλώ κύριε. Παρακαλώ κύριε. Διαβάζουμε την επιστολή του κυρίου Χατζίνα προς το Προεδρείο. Έχουμε διαβάσει, κύριε. Μισό λεπτό κύριε. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Λοιπόν, την επιστολή την έχετε πάρει όλοι. Τώρα, αν έχει γίνει παράληψη, είναι στη θηρίδα σας. Στη θηρίδα σας. Δεν με ενδιαφέρει γιατί δεν διαβάσει, αλλά δεν την έχω πάρει. Η εντολή ήταν σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους. Καθίστε ένα λεπτό. Το διαβαστεί η επιστολή και ό,τι είναι θέμα στην κρίση του κάθε συμβούλου θα το πάρω να κοινάβει σαν παρέτηση ή όχι. Αφού πήρε τηλέφωνο, Ποιο πήρε τηλέφωνο? Εδώ
κύριε Μαργένη, είστε Δημοτικό Συμβούλιο, δεν είστε σύλλογος. Για να έχετε μια σοβαρότητα, το διαβαστεί η επιστολή και εσείς ό,τι καταλάβατε να κάνετε. Δεν είναι σοβαρή. Δεν είναι σοβαρή. Παρακαλώ κύριε. Παρακαλώ κύριε. Δεν πάμε με πληροφορίες, θα πάμε με έκλαπα. Μπορούσε να... Είναι υπόψη του Προεδρείου, Ναι. αν θα είναι στη υποψήφιος ή όχι. Θα το κρίνετε εσείς αυτό. Όχι εμείς, θα το κρίνει το Προεδρείο να το βάλει σε υποψηφιότητα. Λοιπόν, διαβάζετε η επιστολή παρακαλώ. Όχι εμείς, το Προεδρείο θα το κρίνει. Το Προεδρείο δεν είναι να τίνεις πάνω και δεν. Παιδιά, ένα λεπτό να διαβάσει την επιστολή. Είναι θέμα δικό σας να κάνετε ό,τι θέλετε. Ο δικός σας θέμα είναι. Κυρίαρχο σώμα μέσα. Λοιπόν, θα διαβάσει η επιστολή και θα πάω εγώ τη θέση του Προεδρείου. Ένα λεπτό. Παρακαλώ. Κύριε Σύρος, παρακαλώ διαβάστε την επιστολή. Καταλήγει προς το τέλος, όπως αλλά οι 5 γραμμές. Ως εκ τούτων των ανωτέρων, σεβόμενος εκ του βιογραφικού μου, το αναμφισβήτητο, εκ των πραγμάτων και του νόμου, του εγνωσμένου κύρους και εμπειρίας μου, και για λόγους αξιοπρεπίας και ευαισθησίας που με διέπουν, εκφράζω την θλίψη μου και την επέκεινα προθυμία μου περί συμμετοχής μου στις επόμενες διαδικασίες για το αντικείμενο και τούτη εξυπηρετικότητά σας. Οι λόγοι τούτοι να σωματωθούν στην από 21-16 ένστασή μου ως ένα απόσπαστο μέρος τούτης και στον αριθμό 1/21-16 πρακτικό για το αντικείμενο και να ανακοινωθούν εις έκαστο μέλος του εν λόγω οργάνου ΔΣ ή αλλιώς να αναγνωστούν κατά τη συζήτηση του θέματος 11ου της τακτικής συνεδρίας του ΔΣ της 1 Φεβρουαρίου 2016 και που αφορά επανάληψη δεύτερης ψηφοφορίας για το αντικείμενο. Επιφράζουμε διαπαντός αναφερέται του δικαιώματός μου κατά παντός υπευθύνου. Και λίγη με τον Μαρτίνο και τον Χατζή. Οι υποψήφοι, οι προηγούμενοι, οι συμπλήρωνοι. Πώς? Άποψη δική μου, ναι. Άποψη δική μου, ναι. Παρακαλώ κύριε. Εσείς θα φτάσετε να κάνετε και στη λόγια που Τον έχετε. Λαμβάνω την τιμή να σας διαβιβάσω ότι ο κύριος Χατζίνας επιθυμεί να αφού διαβαστούν οι λόγοι της εστάσεως του, στη συνέχεια το Δημοτικό Συμβούλιο να αποφανθεί επί της εγκρίσεως ή μη της ενστάσεως. Και στη συνέχεια να προχωρήσει στη διαδικασία. Παρακαλώ κύριε. Όχι, επιμένω να διαβαστεί η επιστολή του κυρίου Χατζήνα. Δεν θα πάρουμε καμία απόφαση, δεν προβλέπετε. Ένα λεπτό κύριε. Γιατί διαμαρτύρεστε? Εγώ θέλω να τη διαβάσω. Το Προεδρείο θέλει να τη διαβάσουμε. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Ωραία. Η επιστολή διαβάζεται από τον κύριο Σύρο. Σας παρακαλώ πολύ, ησυχία. Προς Δήμο Μεγαρέων, πρώτον, Δημοτικό Συμβούλιο Διαδικασίας και Επιλογής του Θεσμού του Συμπαραστάτη του Δημότη και της Επιχείρησης. Δεύτερον, Πρόεδρο του ΟΣΑΝ εν λόγω του Δημοτικού Συμβουλίου. Τρίτον, Γραμματεία του ΟΣΑΝ εν λόγω του Δημοτικού Συμβουλίου. Λόγια της από 21-16 επί Προεδρείο ένστασής μου μπροστά του Δημοτικού Συμβουλίου. Συνέχεια των διαλαμβανόμενων από 21-16 ένστασής μου προς τον
αναφερόμενων οργάνων των ουσάνων περιπτώσεων 1 και 2 και αφού περίφεραν ισχύοντας τα ετούμενα πρακτικά των αντιλόγων ως άλλο οργάνων και που αφορά τα τρίποτη της αντίληψης σεισμού και αφού καλέψει αυτούς υποβάλλουν για τις παρούσεις τους απόλυτους αναμενόμενους λόγους. Πρώτον, επειδή κατά τη διαδικασία που στην ελόγω ένστασή μου αναφέρω και όσα περίφερε ότι στους κριτές μέλη του ΔΣ δεν περίφεραν ισχύras τους τα σχετικά που ως στην ημερατικό πρωτοκόλλου 25.036 κάρτους 29.15 της μου ζητώ και για τους λόγους που ζητώ. Δεύτερον, επειδή τα ζητούμενα σχετικά με την αριθμό πρωτοκόλλου 772 κάρτους 18.16 ετησί μου δεν μου χορηγήθηκαν για τους λόγους που ζητώ και ως επιτάσσει η σχετική διοικητική οικονομία ως έχουν ένομο συμφέρον. Τρίτον, επειδή κατά τη διάρκεια της διαδικασίας χρήσης και επιλογής μου για το αντικείμενο μου απαγορεύτηκε από εμάς με ύψιλο, το δικαίωμα της παροχής της ένομης προστασίας ανάπτυξης των απόψεών μου για δικαιώματα υπέρ των συμφερόντων μου επί διοικητικής ενέργειας κατά ανάλογη εφαρμογή του άρθρου 20 του Συντάγματος και τούτο όσον φαίνεται και ενισχύεται και εκ των ισχύρας μου πρακτικών. Τέταρτον, επειδή κατά τις ισχύρες μου πρακτικά σε λύση 2 περίπτωση 2 οι συνυποψήφοι μου υπόβαλαν αίτηση εντός παραθέσεως ίσον ζήτηση υποψηφιότητάς τους και όχι δήλωση ίσον ηθική προστοποίηση υποψηφιότητάς τους, ως η περίπτωση 1 του άρθρου 77 του νόμου 3852 κατά του 2010 επιτάσσει. Πέμπτον, επειδή στα χορηγητέντα για το αντικείμενο πρακτικά πρώτο του 2016 έγγραφης και ηλεκτρονικής μορφής που έλαβαν χώρα υπό το αλληλόγω θεσμικού οργάνου ΔΣ του Δήμου δεν έχουν συνταχθεί συμφώνως των διατάξεων της διοικητικής διαδικασίας και επί τούτων ομολογίας και επί των διατάξεων του Οργανισμού Επικοινωνίας των Δημοσίων Υπηρεσιών όπως ΟΤΑ κλπ. Και επειδή τα πρακτικά τούτα είναι μεγάλη σημασία και ως εκ τούτου του τελευταίου σε αυτά πρέπει να καταγράφονται όλα όσα έγιναν κατά την ελόγω συνεδρίαση, συζήτηση υπό τον μελό του ελόγω οργάνου ΔΣ για το αντικείμενο. Έκτον, επειδή κατά των παραπάνω διατάξεων προβλέπεται ότι στα πρακτικά καταχωρούνται υποχρεωτικώς όλες οι επιμέρους γνώμες που διατυπώθηκαν και τέτοιαν και επί τούτων αποτυπώνεται και ο διάλογος, ο λόγος και ο αντίλογος, με αιτιολογία και αποκαλύπτονται τα τυχόν ελαττώματα της αιτιολογίας όπου και για τούτο πρέπει να υπάρχει αιτιολογία περιστατωμένη και τούτα τα παραπάνω να λάβουν χώρα πριν τη σχετική ψηφοφορία απόφαση για επιλογή υποψηφίου στο αντικείμενο, τα δε παραπάνω περιστατώνονται από τα παραστατικά που έχει υποβάλει ένας έκαστος των υποψηφίων και τα οποία ουδότως περίπτωση στις συνεδρίες του λόγου ΔΣ, προκειμένου τούτο το ΔΣ να κρίνει τα του εγνωσμένου κύρους και εμπειρίας των υποψηφίων για τον θεσμό, που έχει ως επέκεινα την κρίση της προσωπικότητας του υποψηφίου με κοινωνική εθελοντική προσφορά και δράση, αποδεδειγμένα προσφερόμενα και που να διαθέτει ο υποψήφιος επί των πραγμάτων της νομικές και δικονομικές γνώσεις για το αντικείμενο που θα κρυφτεί, επιλεγεί και ψηφιστεί. Έβδομο, επειδή στην αναλόγω διαδικασία της χρήσης επιλογής απόφασης για τον θεσμό των υποψηφίων και όπως εκ των ισχύρας μου πρακτικών εμφαίνεται υπάρχει παράληψη των προαναφερομένων όπου επάγει ακυρότητα της εν λόγω άνω πράξης των προαναφερομένων οργάνων, ως έχουν ατούς ουσιώδη και εμφανή ελαττώματα, κατά εφαρμογή ανάλογη του άρθρου 180 του αστικού κώδικα, ως αρχή δεν μη γενομένη, ή του άρθρου 181 αστικού κώδικα αναλόγως, ο 8, άρμα της εν λόγω από 2016 υπομαλωμένη σε ένστασή του στο Προεδρείο του ΔΣ για το αντικείμενο. Άμεσα διακόπτεται η συζήτηση του ΔΣ και αναμένεται συνέχεια η υποβολή πενού των λόγων προς συζήτηση και επί τούτων συνέχεια απόφαση, πράγμα που δεν έγινε, αλλά στην προκειμένη συνεδρίαση έγινε αλλιώς, ένατον εκ των οσάνων περιστατωμένων λόγων και εξ όλης της γενομένης διαδικασίας, κρίσης και επιλογής από ψηφιωτήτων για το αντικείμενο από το ΔΣ και από το Προεδρείο, θεωρώ προσωπικά ότι η εξυπηρέτητό σας πρόκειται περί του ανεπαρκούς ύφους στο θέμα και περί του ανεπαρκούς σκεπτικού επί της απόφασης, υπό την αλόγω ΔΣ και με άνευ στα πράγματα νομικής υπόστασης ή και όλοι ή άλλο δυναμένο να θεωρηθεί ως εναντίον μου, όπου τούτο το τελευταίο εμφανώς διαπιστώθηκε και από την προσεμένα απρεπή συμπεριφορά του Προεδρείου του ΔΣ. Ως εκ τούτων, των ανωτέρων, σεβόμενος και εκ του βιογραφικού μου το αναμφισβήτητο εκ των πραγμάτων και του νόμου του εγνωσμένου κύρους και εμπειρίας μου και για λόγους αξιοπρεπίας και ευαισθησίας που με διέπουν, εκφράζω την θλίψη μου και την επέκεινα προτιμία μου και τη συμμετοχή μου στις επόμενες διαδικασίες για το αντικείμενο και την εξυπηρετικότητά σας. Θα κρίνει εξημών από εσάς, έτσι. Ενώ σε κάστο δεν είναι εισήγηση,
Οι λόγοι τούτοι να ενσωματωθούν στην από 21 του 16 ένστασή μου ως αναπόσπαστο μέρος τούτης και στο με αριθμό 1 κάτω του 21 του 16 μερκτικό για το αντικείμενο και να ανακοινωθούν σε έκαστο μέρος του ενλόγου οργάνου ΔΣ ή αλλιώς να αναγνωστούν κατά τη συζήτηση του θέματος της 11ης Πολιτικής Συνεδρίας του ΔΣ της 9ης Φεβρουαρίου 2016 και που αφορά επανάληψη δεύτερης ψηφοφορίας για το αντικείμενο. Επιφυλάσσομαι, δεν διαπαντώ σε ανεφέρε του δικαιώματός μου κατά παντός υπευθύνου Μέγαρα 8 Δευτέρου 16 ενιστάμενος. Κύριος Χατζίδης. Παρακαλώ. Άμα θες, υπάρχει είναι όλοι υποψήφοι. Το πάρτι χώμα. Να καθυστερήσουμε και έχουμε πάει τα παιδιά τους. Τι έξτρα. Καθίστε να διαβάσουμε το άρθρο. Παρακαλώ, περάστε στην αίθουσα η Δημοτική Σύμβουλη. Αλλά εγώ οφείλω να σας πω ότι είναι οι νόμοι και αποφασίζετε ό,τι θέλετε. Να διαβάσω το άρθρο 77. Μιλάμε για το άρθρο 77 του 3852 του 10, το οποίο έχει υποστεί δύο τροποποιήσεις με το άρθρο 58 παράγραφος 2 του νόμου 3966 του 11 και με το άρθρο 4 του νόμου 4257 του 14. Τι λέει τροποποιημένο. Συμπαραστάτες του Δημότου για τις επιχείρησεις. Στους Δήμους άνω των 20.000 κατοίκων, Σταύρο, γιατί πειράζει. Σε παρακαλώ. Αυτά ήταν άσθετα. Ακούστε να το και κάντε τι θέλετε. Στους Δήμους άνω των 20.000 κατοίκων με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου επιλέγεται κατόπιν προκηρύξεως που δημοσιεύεται στην ιστοσελίδα του Δήμου πρόσωπο εγνωσμένου κύρους και εμπειρίας, ο συμπαραστάτης του Δημότου και της επιχείρησης. Οι υποψηφιότητες υποβάλλονται με δήλωση που κατατίθεται στο Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου κατά την έναρξη της διαδικασίας επιλογής. Ο συμπαραστάτης του Δημότου και της επιχείρησης δεν μπορεί να επιλεγεί αρετός του Δήμου, περιφέρειας ή βουλευτούς. Ως προς το αξίωμα του συμπαραστάτη του Δημότου ισχύουν τα κολλήματα και τα συμβίβαστα που προβλέπονται στο άρθρο 14 του παρόντος. Η θυσία του συμπαραστάτη ακολουθεί την θυσία των δημοτικών αρχών. Η διαδικασία για παράγραφος 2. Η διαδικασία για την επιλογή του συμπαραστάτη γίνεται εντός 6 μηνών από την εγκατάσταση των αρχών. Είναι την τροποποίηση αυτό που είναι έτσι, που δεν είναι αποκλειστική προθυμία, που είναι εντυπωτική. Ο συμπαραστάτης του Δημότου και της επιχείρησης επιλέγεται με απόφαση η οποία λαμβάνεται με μυστική ψηφοφορία και με πλειοψηφία των 2/3 του συνόλου των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου. Αν δεν επιτευχθεί η επιλογή, η υποψηφοφορία επαναλαμβάνεται κατά την ίδια μεταγενέστερη συνεδρίαση με την ίδια πλειοψηφία. Είναι επιτρεπτή με την ίδια πλειοψηφία και την αυτή διαδικασία η ανάκληση του συμπαραστάτη για πλημμυρική εκτέλεση των καθηκόντων του με ειδικά αιτιολογημένη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτά είναι ως προς τη διαδικασία και τα προσόντα του συμπαραστάτη του Δημότου. Πέραν τούτου, κύριε Νίμα, και οφείλω να σας ενημερώσω. Αυτά είναι συγκρίσεις, ό,τι θέλετε κάνετε. Δεν το ερμηνεύω έτσι καθόλου, κύριε Μαρινάκη. Η διαδικασία είναι επ' αυτόν έχει βγει. Στον δίνω. Σταύρο, στον δίνω το λόγο τώρα. Άνοιξε το μικρόφωνο και μίλα. Άνοιξε το λόγο και μίλα. Πώς εκλέπω το Δημότη, το ξέρω από την περασμένη εβδομάδα. Κύριε Σταύρο, μπορεί να μας λέει ο γραμματέας πώς εκλέπω το Δημότη και έχουμε έρθει εδώ και έχουμε ψηφίσει. Δεν ξέρω τι ψηφίσουμε. Το πρόεδρο θα τα πω, βεβαίως θα τα πω. Να προσθέσω για μισό λεπτό κάτι. Εντάξει, ο γραμματέας εδώ είναι διαιτητής της συζήτησης. Ο πρόεδρος, εγώ με τον πρόεδρο, να κατώφερα με τον γραμματέα, καμιά δεν είναι. Θα σου δώσω το λόγο για να σταματήσει. Θα σου δώσει κάποια στιγμή το λόγο της ανάς, γιατί δεν είναι άλλη. Φυσικά. Φυσικά. Δεδομένου ότι επ' αυτού του νόμου ούτε μία εγκύκλειος έχει βγει, μία απόφαση με ένα έγγραφο διευκρινήσεων. Εγκύκλειος που να δίνει οδηγίες, όχι. Μία διευκρίνηση εκεί από το Μοσχολευτό. Η οποία είναι
Το 11. Σε 7 εκ του 11. Λοιπόν, ο κύριος Ματίου έχει το λόγο. Καταρχάς διαμαρτύρομαι γιατί μου απεκλείστη ο λόγος για να μιλήσει ο γραμματέας που υποτίθεται θα ήταν φως το θέμα που είχαμε συζητήσει, αν θα έπρεπε να ψηφίσουμε ή δεν θα έπρεπε να ψηφίσουμε, και μας διάβασε το νόμο πώς γίνεται η εκλογή του συμπαραστάτη του Δημότου. Το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι να το γνωρίζουμε, διότι είχαμε ξανασυζητήσει και άλλες φορές και δεν έδωσε κανένα φως η παρέμβαση του. Κύριε Γραμματέα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Έχω κάνει μετά από πάρα πολύ το λόγο. Εντάξει, θα κάνετε μια. Εγώ δεν είμαι πολιτικό επιτροπή. Αν θέλετε να ακούσετε την υπηρεσία, σας κάνω πρόταση βεβαίως. Με υπευθυνότητα. Ας το κάνω εγώ. Έλα, πάμε, τσακωθείτε. Ο Γραμματέα μια συζήτηση. Έτσι, και με ανάρμοστο τρόπο, κατά τον Δημοτικό Σύμβουλο, εγώ λέω τα πράγματα με το όνομά τους, με έχει διακόψει ο Γραμματέας με κανένα λόγο, κανένα λόγο και με ανάρμοστο τρόπο. Εντάξει. Εσύ διαπίστωσες. Εγώ είμαι 25 χρόνια. Εσύ διαπίστωσες ότι διευθύνει άλλο Γραμματέας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση. Σε παρακαλώ προχώρα. Τοποθετήσου, σε παρακαλώ πολύ. Παιδιά, περιμένετε να σας τραβάω.